άνθρωπος για να είναι συνάνθρωπος. Τίποτα ρε. Τι θέλει. Την ηρεμία του βρε. Ήρθες επιτέλους βρε αμαρτωλέ. Και σε αυτόν χρωστάς και περιμένετε να τα πάρει. Δεν τρέψε, βάζουμε θέση Αγίους ανθρώπους. Ιάκωβε! Πώς και μας τιμήθηκες τέκνο. Ταπεινά να φιλήσουμε. Α, στα αυτά βρε Θεοπαίχτη. Πάτερ, μην μου το χτυπάς. Πω μας πήραν χαμπάρι και στα μοναστήρια. Από μακρού χρόνου, Χριστό αδερφέ, η ψυχή μου επιζητούσε μια ανάταση. Μπράβο Ανδρέα, άρχισες να βλέπεις το φως. Το είδα και με τύφλωσε, εξάδερφε. Με στράβωσε με τη γαλήνια έντασή του. Διότι κάθε μέρα αισθανόμουν ότι βούλιαζα μέσα στην αμαρτία και το βούρκο. Και τα χρέη. Εμένα πρόσεχε, άστο. Κάθε μέρα λοιπόν αισθανόμουν ότι βούλιαζα στην αμαρτία και ότι με κυνηγούσαν οι τύψεις και οι ενοχές. Και οι τοκογλύφοι. Και κάποια μέρα είπα στον αγαπητό μου φίλο τον Μάκη, εδώ, πρόκειται περί αμαρτουλού του Μάκη, μην το βλέπεις έτσι. Ναι. Φύλαρε το χέρι του πατέρα. Ανδρέα. Που τον κυνηγάνε οι αμαρτίες και τα εξόγαμα, φύλα το εκεί. Λοιπόν, του είπα, φίλε Μάκη, δεν θες επιτέλους να γνωρίσουμε κι εμείς την αληθινή ζωή, δηλαδή την ενάρετο ζωή. Διότι Μάκη το ρώτησα, τι θα κερδίσει ο άνθρωπος αν κατακτήσει τον κόσμο όλο, πριν όμως απολέσει την ψυχή αυτού. Και ρωτάω, τι θα κερδίσει, τι. Χρωστάς πολλά. Τώρα με ευτελίζουμε τη συζήτηση, Άκρη. Τι σημασία έχουν τα χρέη μπροστά στο φως των αληθινών. Έχουν, γιατί σε βλέπω πολύ φανατισμένο. Είναι φυσικό αυτό, διότι πρωτοείδα το φως και ως εκ τούτου ένας φανατισμός ιερός. Ναι, και όσο σε στριμώξουν περισσότερο το βλέπεις καλύτερα. Ναι, τώρα με θίγεις, Άκρη. Τόσα χρόνια μου κόλλαγες με τις αμαρτίες μου και τις ασωτίες μου και όλα αυτά. Και μόλις πάω να βρω τον δρόμο του αληθινό μου βάζει πάγο, δεν σε καταμίλαγες, κύριε Μάκη. Τι να πω, εγώ, τι να πω. Να πεις πόσο ειλικρινά έχουμε μετανοήσει. Γιατί να έχουμε μετανοήσει για τις αμαρτίες μας, πες. Εντάξει, δεν είμαι για αμαρτωλός σαν και σένα. Τι εννοείς, δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείς. Εσύ ξέρω και αμαρτωλός. Πάτερ, μην το άκου. Έχει γεμίσει την Αθήνα εξόγαμα. Αυτό βλέπω. Σε παρακαλώ, σταμάτα εξόγαμα. Έχω πάμε μία σχέση. Την οποία την εγκάστρωσε. Μην το βλέπεις, δεν το γεμίσει το μάτι σου. Εντάξει, ένα είναι αυτό. Ένα, δηλαδή πόσα χρειαζόμαστε εξόγαμα για να είμαστε αμαρτωλοί. Να σκοτώσεις ένα, δεν είσαι φωνιάς. Η αμαρτία μετριέται με τους αριθμούς, όχι, μετριέται με τη μοχθηρία της ψυχής σου. Εξόγαμε αμαρτωλέ. Έτσι δεν είναι, πάτερ. Συνέχισε. Τι δεν συνεχίσεις, θα σου πει. Τι μοχθηρία, βρε. Εγώ την άλλη την αγαπώ, σε παρακαλώ. Υπάρχουν και εγκλήματα αγάπης. Εξόγαμε. Η αγάπη δεν προκαλεί εγκλήματα. Ορίστε, τα ακούς. Αλλά μη συγχαίουμε την αγάπη με το σεξ. Ορίστε, τα ακούς. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Έχεις πάει με 500 και μιλάς για μένα. Ναι, αλλά εγώ δεν άφησα από πίσω μου τους καρπούς της αμαρτίας, δεν έσπερα. Εντάξει, εγώ δεν το πρόλαβα. Τι να κάνουμε τώρα. Συμπέρασμα. Συμπέρασμα. Η κατάσταση είναι πολύ... Δύσκολη. Όχι, είναι φρικτή. Φρικτή, δεν είναι κατάσταση. Είναι αρχιαμαρτωλοσία. Τριμόκολη. Τι είπε. Στριμόκολη. Και εσείς τα λαμόγια τι κάνατε στο μοναστήρι για να γλιτώσετε. Φέρ το Μάρι, με λένε λαμόγι για χάρισουμε στο μοναστήρι. Εννοείσαι Παναγία. Πάτερ, ακούστε να δείτε. Εγώ είμαι οικογενειακός άνθρωπος, σοβαρός επιστήμον. Είμαι οδοντίατρος, έχω μια οικογένεια. Έχω μια κόρη. Η οποία κόρη είναι στην ηλικία της γκόμενας. Σταμάτα πριν άξιζε για αυτό σου. Ηρέμησε τέκνο μου, ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω. Ηρέμη, σου λέει ο Άγιος άνθρωπος, ηρέμησε. Ο αναμάρτητος πρώτος των λίθων βαλέτων. Άμα είσαι αναμάρτητος θα αρπάσεις, άμα δεν είσαι με αρπάσεις σημαίνει αυτό. Εντάξει. Ωραίο δίδυμο. Ο ακάλυπτος και ο εξόγαμος. Λέμε Κύριλλος και Μεθόδιος. Συγγνώμη, δεν θα το κάνω. Συγγνώμη, ένα αστείο είπα. Ακούστε, πάτερ, εγώ. Ψηλάς. Α, το μιλάει και το γαλλικό. Είναι το καμάρι της οικογένειας εδώ πριν ανέβει στους ουρανούς. Σπούδασε θεολογία στην Γαλλία. Μάλιστα. Θα μ' αφήσετε επιτέλους να μιλήσω. Σε αφήνουμε, σε αφήνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο οίκος του Θεού. Και κανονικά αν περνούσε από το χέρι μου θα σας έριωχα. Επειδή όμως δεν περνάει από το χέρι μου, Ορθώς, γιατί αυτά δεν πρέπει να τα αφήνουμε και σε. επειδή ο Κύριος είπε ότι η ειλικρινής μετάνοια σώζει και το πιο αμαρτωλό, Σωστά, είπε ο Κύριος, έρχεται στα λόγια μου. Πάτερ, έβγε. Αλλά έχει αμέσως να πεις έβγαια. Πού έχει και άλλα. Περίμενα να πεις να άλλα. ακούσετε τους όρους. Δεκτή. Μην βιάζεστε να τους ακούσετε. Όχι, δεκτή. Είπαμε δεκτή. Είπαμε πάτερ, δεκτή. Δεν είναι θέμα. Δεκτή. Τόσα πολλά χρωστάς, ξάδερφε. Πάτερ, άνοιξε τις αγκάλες σου και δέξου μας, Πάτερ, τους αμαρτωλούς. Έλα στα μάτια, βρε Θεοπαίχτη.